Με αυτό το βίντεο θα θέλαμε να σας δείξουμε τα βήματα ανάρτησης παραστατικών που αφορούν στη μισθοδοσία αναπληρωτών εκπαιδευτικών, ειδικού εκπαιδευτικού προσωπικού και ειδικού βοηθητικού προσωπικού στην πλατφόρμα Invoices. Για τη σύνδεσή σας πληκτρολογείτε σε κάποιο πρόγραμμα περιήγησης τη διεύθυνση invoices.schools.minedu.gov.gr. Για όνομα χρήστη χρησιμοποιείτε τον επταψήφιο κωδικό της σχολικής μονάδας στο MySchool, ενώ για κωδικό σας έχει σταλεί από τη διεύθυνση ο μοναδικός κωδικός του σχολείου. Σε περίπτωση απώλειας υπάρχει δυνατότητα ανάκτησης από το τμήμα πληροφορικής της διεύθυνσης. Για την ανάρτηση παραστατικών της πράξης ανάληψης αναπληρωτή απαιτούνται τα αρχεία της πράξης ανάληψης και το δελτίο απογραφής του αναπληρωτή. Τα αρχεία θα πρέπει να είναι αποθηκευμένα στον υπολογιστή σας σε μορφή PDF και αρχιοθετημένα με το επώνυμο του αναπληρωτή και το είδος του παραστατικού. Για την ανάρτηση των εν λόγω παραστατικών στο Invoices επιλέγετε στην μπάρα επιλογής Ανάρτηση παραστατικών, είδος παραστατικού από την αναδυόμενη λίστα πράξη ανάληψης, έτος, μήνα και πράξη το έργο στο οποίο ανήκει ο αναπληρωτής. Με το κουμπί επιλογή αναζητάτε και ανεβάζετε στο Invoices το πρώτο αρχείο, παραδείγματος χάρη Παπαδόπουλος πράξη ανάληψης, και στη συνέχεια με την ίδια διαδικασία ανεβάζετε το δεύτερο αρχείο, παραδείγματος χάρη Παπαδόπουλος δελτίο απογραφής. Η διαδικασία επαναλαμβάνεται για όσους αναπληρωτές ανήκουν στο ίδιο έργο. Για την αναζήτηση του έργου στο οποίο ανήκει κάθε αναπληρωτής θα χρησιμοποιήσετε το link που εμφανίζεται στην περιγραφή του βίντεο. Η συμπλήρωση και η ανάρτηση απουσιολογίων απαιτείται στο τέλος κάθε μήνα για κάθε αναπληρωτή, είτε σε περίπτωση μετακίνησης του αναπληρωτή σε άλλη σχολική μονάδα για το διάστημα που υπηρέτησε στο σχολείο σας. Για τη λήψη του απουσιολογίου επιλέγουμε από την μπάρα Απουσιολόγια, Μήνας και Έτος. Στη λίστα των πράξεων που εμφανίζεται κάνετε λήψη του απουσιολογίου που αντιστοιχεί στο έργο του κάθε αναπληρωτή. Συμπληρώνετε τα στοιχεία του αναπληρωτή, τη στήλη ορολόγιο πρόγραμμα και εφόσον ο αναπληρωτής έχει κάνει χρήση άδειας, αναγράφετε το είδος άδειας στη στήλη αιτιολογία. Εκτυπώνετε το απουσιολόγιο, το υπογράφετε εσείς και ο αναπληρωτής, το σκανάρετε και το αποθηκεύετε σε μορφή PDF με το όνομα του αναπληρωτή στον υπολογιστή σας. Το αναρτάτε στο Invoices με την ίδια διαδικασία που περιγράφεται στην ανάρτηση πράξης ανάληψης. Μετά την πρώτη μισθοδοσία θα εμφανιστεί στο κάτω μέρος της σελίδας η δυνατότητα που αναφέρεται ως δοκιμαστική λειτουργία της λήψης των συμπληρωμένων απουσιολογίων με τα στοιχεία του κάθε αναπληρωτή. Για την ανάρτηση αδειών επιλέγετε στην μπάρα Ανάρτηση παραστατικών, είδος άδειες, έτος και μήνα και πράξη το έργο στο οποίο ανήκει ο κάθε αναπληρωτής. Έχετε τη δυνατότητα να αναρτήσετε 3 είδη αδειών: κανονική, άδεια ασθενείας και λοιπές άδειες όπως άδεια ασθενείας τέκνου, εκπαιδευτική, αιμοληψίας κτλ. Τα παραστατικά της εκάστοτε άδειας, παραδείγματος χάρη αίτηση αναπληρωτή, βεβαίωση ιατρού και χορήγηση άδειας, θα πρέπει να έχουν σκαναριστεί σε ένα ενιαίο αρχείο, να έχουν αποθηκευτεί σε μορφή PDF με το όνομα του αναπληρωτή και το είδος άδειας στον υπολογιστή σας. Για την ανάρτηση πατάτε το κουμπί επιλογή και αναζητάτε το αρχείο στον υπολογιστή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ και σας ευχόμαστε καλή δύναμη και καλή συνέχεια στο έργο σας.